Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σας ήρθα. Άργησα λίγο, αλλά ήρθα. Θα σας κάνω πολλά παιχνίδια εδώ. Θα το δείτε κάτι διαφορετικό εδώ. Δεν θα το δείτε πουθενά. Τώρα θα σας πω κι άλλα. Κάθε βίντεο θα έχουμε και καλεσμένους ανθρώπους. Σήμερα θα έχουμε δίπλα μας. Ποια θα είναι? Θα το πω τώρα. Χριστίνα! Πρώτη που ήρθες στο κανάλι μου, φιλοξενήμανη είσαι και θα έρθεις κάποιες φορές, θα σε καλέσω γιατί βλέπω εντυπώσεις θα τα κάνεις πιστεύω σήμερα. Αναρωτιόμουν γιατί με κάλεσες, το αναρωτιόμουν και λέω ο Σελίμ τώρα να με καλεί. Εντάξει, είμαστε φίλοι κολλητοί, ναι. Αλλά έχουμε να τα πούμε και πολύ καιρό. Μπράβο, αλλά τώρα ήρθαμε εμείς εδώ για να κάνουμε κάποια παιχνίδια. Θα έχουμε διάφορα παιχνίδια, Χριστίνα. Όχι, μην πάει το νου σου κάπου αλλού. Εντάξει. Challenge θα κάνουμε. Challenge. Ναι. Για πες. Και μετά, άμα κερδίσεις, το ξέρεις τι έχει? Τι? 20 ευρώ. Έλα βρε, τι να με κερδίσω στο τώρα. Όχι. Πρώτα θα παίξουμε τα παιχνίδια μας και μετά, άμα κερδίσεις 20 ευρώ. Μάλλον δεν θα κερδίζουμε ποτέ. Γιατί λες Χριστίνα έτσι? Εγώ δεν έχω τόσο τύχη στα παιχνίδια, αλήθεια είναι. Εντάξει, αυτό είναι πολύ διαφορετικό. Θα δοκιμάσουμε κάτι διάφορα φαγητά. Α, εντάξει, μ' αρέσει η κουζίνα. Θα είναι μικρό και μεγάλο. Μεγάλο και μικρό. Ναι, εγώ θέλω πάντως μικρό γιατί δεν μου αρέσει μεγάλα. Μάλιστα, οκ. Θα φέρει καμεραμάς μας από εδώ μπροστά 2 χαρτιά, θα πετάξουμε στο μπροστά μας και θα διαλέξουμε 2 χαρτί θα έχουμε και θα φέρει σιγά σιγά τα φαγητά μας. Α, ωραία, πολύ ωραία. Πότε ξεκινάμε, πότε θα φάμε? Εγώ δεν έχω τίποτα ιδέα από αυτό που θα έρθουν μπροστά μας. Ουφ, έκπληξη! Ο καμεραμάς μας από εδώ, ο Βαγγέλης μου. Πήγα χτες, ψώνισε και μου λέει Σελίμ, πήρα κάτι φαγητά και θα τρελαθείς. Εντάξει Χριστίνα μου, να ξεκινήσουμε, να το δούμε, να παίξουμε, να δούμε ποιος θα κερδίσει το 20 ευρώ. Και την άλλη φορά 50. Και τώρα, Για πες. ο Βαγγέλης μας θα φέρει κάτι μπαντάνες, δεν ξέρω τι είναι αυτά, αλλά θα κλείσουμε τα μάτια μας. Με κλειστά Λοιπόν. μάτια, οκ. Αχ, Βαγγέλη, θα κλείσουμε και τα μάτια μας. Όχι, θα το αφήσεις ανοιχτά. Εντάξει, έλα να δέσω Χριστίνα. Να με βλέπει Χριστίνα. Καλέ, σκοτάδι. Δεν το διάλεξ. Το διάλεξ. Όσα, καλά. Να με βλέπει. Πόσο? Ποιο πόσο? Αυτά. Ποια αυτά? Δεν βλέπω. Αυτό μου είδε. Δεν βλέπει, εγώ δεν βλέπει τον όλο τώρα αυτή τη στιγμή. Γιατί να δέσω κι εγώ. Α, ναι, τώρα εγώ θα κάνω. Α, θα το κάνω μόνος. Εγώ θα το κάνω, ναι. Εγώ θα βλέπω λίγο. Εντάξει, άμα καταλάβω ότι βλέπει, ναι, θα του δώσω χειρότερα. Οκ. Αυτός που κάνει τσιτ, παίρνει τα χειρότερα. Αχ, τι θα δούμε. Μάλλον τίποτα με αυτά. Σας έχω Μας έρχεται 2 χαρτιά 2 εδώ. χαρτιά και θα διαλέξει πρώτα η Χριστίνα σαν καλεσμένη και η κυρία. Ναι, Εδώ είναι τα Πάντα. 2 χαρτιά. πάντα Εδώ κυρίες. και εδώ. Διαλέγεις όποιο θέλεις και το άλλο το δίνεις στο Σελίμ. Ωραία. Διάλεξε. Τα πήρες. Το Ναι, πήρες. και σε έδωσα. Τα πήρα. Δεν Ανοίγουμε. Δεν θα σου φέρω το φαγητό. Εγώ θα το Ναι. δω. Λοιπόν, ο Σελίμ έχει πάρει το μεγάλο. Ω! Χριστίνα έχει πάρει το μικρό. Μπορείς να μου δώσεις το χαρτί άμα θες. Παιδιά, το είδατε. Μικρά μου αρέσουν. Ξεκινήσουμε με κάτι ελαφρύ. Ελαφρύ. Έλατε. Γιατί είμαι καλό παιδί. Χριστίνα, Ναι. τι πιστεύεις θα είναι? Δεν έχω ιδέα, μην είναι κανένα βάτραχος. Φαγητά είπαμε, εγώ φαγητά το ξέρω. Ναι, στην Κίνα τρώνε και βατράχια. Την επόμενη Αλήθεια. φορά Ναι. θα σου φέρω, θα φέρω και τέτοια. Τι σαλιγκαρία. Ωραία, μου δίνεις ωραίες ιδέες. Όχι, γιατί τα λέω. Χριστίνα, Ναι. κάτι ήρθε. Περίμενε, αυτό είναι δικό μου μάλλον. Ναι, αυτό είναι το δικό σου. Δεν πειράζει, ας αλλάξουμε. Όχι, διαλέξαμε τώρα. Αχ, φοβάμαι. Παιδιά, ήρθε και το δικό μου. Δεν Λοιπόν. μυρίζει τίποτα. Ναι, όχι, αλλά είναι ωραίο κρύο. Μπορείτε να βγάλετε το blindfold. Χριστίνα, Ανοίγουμε. εγώ να ανοίξω πρώτο. Ανοίγετε μαζί.
Άντε, Ένα, δύο, τρία! Ούψ. Μπισκοτάκι, εντάξει. Ναι, άντε, ωραία. Καλό είναι. Δώσε μου αυτά. Λοιπόν, οι κανόνες είναι οι εξής τώρα. Πρέπει σίγουρα να δοκιμάσετε. Ό,τι και αν είναι αυτό. Ναι. Spoiler alert. Οκ. Μπορεί να μην είναι πάντα καλό. Όποιος φάει ολόκληρη την ποσότητα παίρνει έναν πόντο. Όποιος δεν τη φάει, δεν παίρνει πόντο. Ωραία, συμφωνώ. Εντάξει. Και Ξεκινάμε. αν δεν δοκιμάσει καθόλου, χάνει έναν πόντο που έχει διαθέσιμο. Αν έχει 0, πάει -1. Οκ. Οκ. Στο κοίτα την Μάη. Εντάξει, μπισκοτάκι καλά ξεκινήσαμε. Ναι. Καλή μας όρεξη. Παιδιά, θα χάσω από πρώτο γύρο, νομίζω, γιατί το σοκολάτι μου άρεσε κιόλας πολύ. Έχει γίνει σαν μπαλόνι. Είναι καγανίτο! Όλο μέσα. Ναι! Α, Μπορεί να κάνω ό,τι θέλει. όλο μέσα στο στόμα. Μπορεί, Όχι, ό,τι λίγο, θέλει, λίγο. ό,τι Εντάξει, θέλει, οκ. γιατί εγώ έχω 3, εσύ έχεις 1. Πάρα πολλά είναι δικά μου. Μπισκοτάκι πάντως να είχαμε και ένα καφεδάκι, να βουτούσαμε. Τα έφαγα, παιδιά. Χρειάζεται, μην πνιγείς. Τα πάω όλα! Αλλά νομίζω δεν πάει, παιδιά. Δεν πάει μάλλον. Ωραία, μπισκοτάκι, πολύ καλό. Αυτό θα το νιώσω κι εγώ. Εννοείται, σε περιμένω. Ich warte auf dich. Μπίτησε. Bitte schön. Παιδιά, έπρεπε να έχουμε όμως και ένα τσάι, ένα καφέ. Όχι. Τώρα να το βουτούσαμε, τουκ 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 και φλαπ μέσα. Εγώ δεν ξέρω τι θα φάει και μετά. Πάλι θα έχουμε. Μικρό, μεγάλο. Δεν ξέρω. Πόσα αλήθεια θα φάμε. Δεν ξέρω. Πού με έφερες. Πού με έφερε, πραγματικά. Άρα, τέλος πάντων. Δεν μπορείς άλλο. Ωραία. Μισό. Ένα μαντέχα. Και ο Σέλιμ έχει μισό πόντο. Ξεχάσαμε να τη διευκρινίσουμε ότι όποιος δεν το φάει ολόκληρο, Παίρνει αλλά μισό. φάει το μισό, παίρνει μισό πόντο. Οπότε μισό Σέλιμ, ένα Χριστίνα. Ωραία. Α, Θα μου δώσετε ναι. τα πιατάκια. πιάτα και θα βάλετε Τέτοιο. το blindfold και να πάμε στα επόμενα. Χριστίνα δεν αρέσει, δέσα. Ναι. Δεν μπόρεσα, δεν γινόταν Χριστίνα. Γιατί ξέρω, εσύ θες να αφήσεις λίγο χώρο για τα υπόλοιπα. Ναι, σωστά. Εγώ του Σελίμ το μυαλό 10 χρόνια γνωριζόμαστε, το ξέρω. Λοιπόν, Next. ο Σελίμ Περιμένουμε. διαλέγει χαρτάκια θα χαρτί. έχουμε? Ναι, αλλά διαλέγει Α, λίγο τώρα αυτή σε τη λίγο φορά. θα λέγει. Όποιο Εδώ θέλει. είμαστε. Περίμενε. Σε λίγο να πάρει. Μ' αρέσει που τα ανακατεύει λες και Όχι. ξέρει ποιο είναι ποιο. Δεν θέλω. Λοιπόν, Αυτό είναι δικό σου, αυτό είναι δικό μου. ωραία. Περιμένουμε τώρα. Παιδιά, το- ορίστε. Το μικρό πήρε ο Σελίμ και το Μπράβο! Ω, Θεέ μου. Τι Και θα πάμε είναι. για το επόμενο. Μικρό Τι πήρα. θα είναι. Τι νομίζεις θα είναι? Πού να φανταστώ. Άμα είναι πάλι έτσι κανένα ωραίο γλυκό. Με γλυκό ξεκινήσαμε. Αλμυρό, έχουμε καμεραμάν. Έχουμε κι αλμύρο, ναι. Να έχουμε. Δηλαδή θα ήθελα και μια πάστα ή καμιά τούρτα τώρα έτσι μετά το μπισκοτάκι. Δεν μυρίζει τίποτα, ήρθε κάτι άλλο, δεν μυρίζει. Εδώ δικό Α, το σου δικό ήρθε. σου ήρθε. Ήρθε. Α, ήρθε και το δικό μου. Περιμένετε, Ναι. δεν είναι έτοιμα ακόμα. Αλλά... Α, κουταλάκι μας. Ναι, θα το χρειαστείτε. Δώσ' το Λοιπόν, σε μένα. μπορείτε να βγάλετε το blindfold. Blindfold. Οχ. Α, έχουμε και κουτάλι τώρα. Και είστε έτοιμοι. Ναι. Ανοίξτε. Έτοιμη. 1, 2, 3. Αυτό! Επειδή η Χριστίνα ζήτησε καφέ πριν μαζί με το μπισκότο, το budget μας θα σας στεναχωρήσω. Μπισκοτάκι πάντως να είχαμε και ένα καφεδάκι, να βουτούσαμε. Καφέ είναι! Και παιδιά, Αλλά- όλο αυτό πρέπει να το φάω. Για έναν ολόκληρο πόντο, ναι. Εγώ Δυστυχώς το budget μας δεν είχε νερό. σε κανονικό καφέ. Παιδιά, Είναι κανονικός Συγγνώμη. καφές το σκόνη. βλέπετε, με τυραννάνε. Σελίμ, αν είναι δυνατόν, το βλέπετε. Εγώ δεν ήξερα. Σαρκασμός, Εγώ δεν ήξερα κάτι τέτοιο. ηρωνία. Λοιπόν, άντε, ας Καφέ δοκιμάσουμε. ήθελες. Ναι, ήθελα, αλλά όχι και έτσι. Εγώ θα φάω όλα. Παιδιά! Εγώ νοηματό. Εγώ δεν μπορώ. Θα Έχασα. πας. Παιδιά, δεν γίνεται.
Πω, είναι και νέσκαφε. Βα, τίποτα. Τσάι, πέι, δεν. Θα πάω εγώ. Θα κερδίσω πόντος. Εγώ ακόμα τον νιώθω την πίκρα, παιδιά, oh my god. Δεν ξέρω αν έχετε δοκιμάσει ποτέ, αλλά αυτό είναι. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Τρως και. Πίκρα. Πρέπει να δοκιμάσετε και σπίτι κι εσείς. Πρέπει να το δοκιμάσετε γιατί. Γιατί είναι εξαιρετικό όπως φαίνεται από τις φάτσες τους. Βαγγέλη, τι έκανες? Δεν έφτανε το μπάτζετ για νερό. Α, οκ. Εγώ πέθανα. Χριστίνα, Εσύ πώς το τρως? δεν ανέβει το άλλο. Πρέπει να κερδίσω. Μα θα κέρδισες αφού εγώ δεν το τρώω. Είναι τρελός. Άμα έχεις κάποια στιγμή μετά μια δηλητηρίαση, να ξέρεις, ο κάμεραμάν θα σε πάει στο όλο. Μπορεί και εγώ κάπου να βρίσκω πίσω. Πέσαμε. Εγώ έβαλα όλα. Το βλέπετε. Ένα πόντο για το Σελίμ, Για το άλλο. κανένα για τη Χριστίνα, οπότε είμαστε στα 1,5-1. Χριστίνα, ήταν χάλια. Πω, κοίτα πως φαίνεσαι. Κοίτα, παιδιά, κοιτάξτε τον. Δόντια, δείξε δόντια. Πω. Παιδιά, Ούψ. ήταν χάλια. Μην κάνετε να δοκιμασίες. Μην τα δικά μου τα δόντια έτσι. Όχι, δικά σας καλύτερα. Αυτό θέλω να ακούσω. Βαγγέλη, υπάρχει και νερό μήπως? Νερό, όχι. Οκ. Πρέπει να σας βασανίσω. Έλα, βάλουμε ένα. Λοιπόν, πάμε πάλι blindfold. Ναι. Οκ. Έδωσα κι εγώ. Ψεύτη. Όχι, έδωσα. Δεν βλέπω. Οκ. Εντάξει. Εντάξει. Χριστίνα, διαλέγεις. Μικρό ή μεγάλο. Λοιπόν, Τι είναι? είναι το μικρό Αυτός είναι ελληνικός. και ο Ναι. Σελίμ πήρε άρα το μεγάλο. Ναι. One eternity later. Λοιπόν, βγάζουμε τα blindfold. Έδωσα και λίγο σφιχτό αυτή τη φορά. 1, 2, 3. Στην υγειά σας! Αυτό είναι, φαντάζομαι, Βαγγέλη, είναι... όχι, Αλλά όχι. είμαστε από πολύ φρες. Νομίζω ανθρικοκό το μήλο, αυτό το που... Ναι, Apfelschorle. Όχι! Ωχ, Θεέ μου. Η ξύδι είναι! Oh my God. Δεν θέλω, παιδιά. Εντάξει, θα κάνω εμετό. Παιδιά, ξύδι. Κοιτάξτε εδώ τώρα, ολόκληρο ξύδι. Κοιτάξτε και Cheers! αυτά. Λοιπόν, το ξέρεις όμως το ξύδι ότι αδυνατίζει, παιδιά. Άμα πίνετε κάθε πρωί ξύδι, θα αδυνατίζουμε. Κάθε πρωί, δεν Πρέπει να δοκιμάσω. Άντε, στην υγειά μας, ξύδι, παιδιά. Να είστε καλά. Ξύδι, παιδιά. Λοιπόν, και ξύδι όποιος είναι θυμωμένος, όπως λέμε. Ναι, Χριστίνα πίνω. Γεια μας. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω Γεια όλα. μας. Έλα. Κουπά! Θεέ μου, έλα. Καλό είναι, σαν το Το πιε όλο! καημένο μου. Πρέπει να ηρεμήσω, παιδιά. Χριστίνα, βλέπεις. Ναι, σε βλέπω. Κι εγώ ακόμα εδώ, παιδιά, το νιώθω το ξύδι. Εσύ ήταν δικό σου μικρό. Ναι, ήταν μικρό. Δικό μου. Το δικό σου ήταν τεράστιο. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε, τι θα έρθει άραγε. Ωχ, Θεέ μου. Μακάρι να πάρω το μικρό. Ποιος ξέρει τι θα έρθει. By the way, είστε 2,5-2. 2,5 ο Σελίμ και 2 η Χριστίνα. Ω, μπροστά είμαι, Χριστίνα. Έλα, τώρα να μας περιποιηθείς. Τώρα. Λίγο θέλουμε κάτι καλό. Ο Σελίμ Ναι. είναι μπροστά στα χαρτιά. Αυτό είναι δικός. Αυτό είναι δικός. Άντε. Ευχαριστώ. Ωραία. Χριστίνα. Τι είναι, παιδιά, πείτε μου. Ωραία. Θα το δεις. Ανοιγώ. Όχι. Α, ναι, όχι, πρέπει να είναι ακόμα φυγητά. Αυτό τι είχες. Θα κάνω. Δεν ξέρω. Έλα, ηρέμησε λίγο. Ολόκληρο Ποιος ξέρει τι ξύδι. θα έρθει. Μα φίλε δεν αντέχω. Τι έκανε αυτός ο Καφές Βαγγέλης. ήταν χειρότερος. Ναι. Παναγία μου, καφέ. Μυρίζει. Δεν μυρίζει πάλι. Χριστίνα. Πού να το μυρίσεις με αυτό, βρε εσύ. Κάθε φορά.
Παιδιά, πείτε τούτη, δεν γίνεται να το μυρίσει άμα είναι αυτό το καπάκι πάνω. Πείτε κι εσείς κάτι, παιδιά. Λοιπόν, να το βγάζουμε, ναι, το βγάζουμε. Βγάζουμε. Ναι. Εφόσον τα έχετε μπροστά σας. Μήπως δεν έβαλες εσύ αυτή τη φορά την μπανδάνα? Μα τώρα την έβγαλα. Παιδιά, πείτε του κάτι. Θα δεις Εγώ θα τα νόμιζα βγάλω. δεν έβαλε, παιδιά. Άντε. Wow, έλα. Οκ. Πάλι μεγάλο εμένα, ρε παιδιά. Εύκολο είναι αυτό. Είπα Άντε, λίγο να σας προσέξω μετά από αυτό που Μας περάσατε, περιποιείτε. γιατί είμαι και καλός άνθρωπος. Μας Ναι. Να είσαι καλά. Τρακάραμε Βαγγέλη. και λίγο. Εγώ αυτό δεν τρώω καθόλου. Με λίγο ρατάκι. Παιδιά, Αλλά πάμε Μη μου μετά. δίνεις ιδέες. Έλα, με λίγο αλατάκι. Να πούμε και 2-3 πράγματα για τα θεατές μας. Να μας δουν και να γράψουν σχόλια. Ναι, ρε παιδιά. Να μας κάνουν Γράψτε. subscribe, κανάλι μου, εδώ θα βγει. Τι σας αρέσει, τι Ναι. θέλετε να δοκιμάσουμε, τι άλλες ιδέες θα μπορούσαμε να κάνουμε. Αυτό δεν έχει γεύση πρώτα Χριστίνα. Έλα, είναι που φράει. Η ξύδι καλύτερα ήταν από αυτό. Έλα, είναι το κάνω για δίαιτα κι αυτό. Χάσε και κάνα κιλό. Μα αυτό. Ναι. Έλα. Δεν γίνεται να. Εγώ δεν μπορώ. Δεν μπορώ να το παιδιά. Παιδάκια, σας αρέσει αυτό, εσάς, γράψτε σας παρακαλώ. Πείτε μας κι εσείς τη γνώμη σας. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και θα δεις ότι πάρα πολλοί τα τρώνε αυτά. Ειδικά με αλατάκι. Εγώ δεν τρώω καθόλου. Γι' αυτό παρατάω και. Άρα, Δεν Σελήν, 0 πόντους αυτό το γύρο. όχι. Και η Χριστίνα 1 πόντο, οπότε είμαστε 2,5-3. Η Χριστίνα περνάει. Τώρα θα έρθεις, τώρα θα δεις εσύ. Είμαι τυχερή. Όχι, τώρα θα δεις εσύ. Τώρα θα δεις εσύ. Ναι. Το δικό σου βάλε. Ναι, περίμενε. Όχι, όχι, γρήγορα, άντε. Θέλω το επόμενο. Έχεις ένα Λοιπόν, τώρα είπαμε διαλέγει ο Σελήν. Όχι. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι. Δεν ξέρω, ξέχασα παιδιά. Ωραία, θα διαλέξω Σελήν γιατί νομίζω ότι εσύ διάλεξες τώρα. Αλλά και να μην διάλεξες δεν πειράζει. Α, ναι, όχι, η αλήθεια είναι ότι διάλεξα. Ναι. Εδώ δικό σου, δικό μου. Παιδιά, τι Λοιπόν. είναι? Ωραία. Άμα λέει ωραία Βαγγέλης πάλι ήρθε μεγάλο σε μένα. Λοιπόν. Πες κάτι να πετύχουμε τι μπορεί να είναι αυτή τη φορά. Δεν μπορώ να φανταστώ. Δεν θέλω πάλι. Μικρό θέλω. Ό,τι θα είναι μικρό θα είναι. Δεν θέλω μεγάλο. Δεν μου είπες να μην φάω το πρωί. Τι να κάνω, κι εγώ δεν ήξερα αυτά τόσο. Εγώ περίμενα κάνα πατατάκια, κάνα έτσι μπισκοτάκια, κάνα χαλαρά. Αλλά Βαγγέλης Το δικό μου έκανε ήρθε εδώ. πρώτο. Το δικό σου ήρθε. Δικό σου ήρθε αυτή τη Ναι, φορά. δικό μου ήρθε. Α, επιτέλους μια φορά κι εγώ. Ναι. Είστε έτοιμοι. Okay. Ανοίγουμε. Όχι, κλείνετε. Ναι. Άντε να δούμε. Επιτέλους. Λοιπόν, Περίμενε. βρήκαμε το φως μας. Τι είναι αυτό τώρα? Χριστίνα. Κάτι περπατάει. Περπατάει. Ναι. Είναι καλά ποντίκι. Βαγγέλη, τι έβαλες. Μετά τον καφέ και το ξύδι έχεις παραισθήσεις. Ανοίξτε ένα δίκαιο. Παναγία μου. Εντάξει, τουλάχιστον ένα είναι δικό μου. Παιδιά, κοιτάξτε. Αυτό τι είναι, πες μου Χριστίνα τώρα, πες μου. Παιδιά, είναι κύβος κνόλ. Με τι είναι. Κύβος κνόλ. Και επειδή το βλέπω έτσι με χρώμα δεν. Εγώ δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος να φάω. Δεν θέλω να Εσύ δοκιμάσω. έχεις ένα, άντε τώρα. Είχα παιδιά μια φίλη, την άρεσαν πάρα πολύ αυτά και τα τρώγε έτσι με το τεμίκι. Αλήθεια Ναι, έτσι αυτά. λίγο λίγο. Φάει πρώτα εσύ όλα, να δοκιμάσεις και μετά εγώ. Καλά, στο φαγητό γίνεται ωραίο, αλλά Παιδιά, έτσι δεν να το- θέλω να φάω. έτσι να το τρώτε δεν είναι και τόσο καλό. Τα χειρότερα πλάνα έχουν τραβηχτεί τώρα που με βάνε στα πράγματα. Εδώ κάμαρα να φάω. Εγώ δεν θέλω να φάω. Φράσεις. Πώς είναι η γεύση, για πες μας Χριστίνα. Αν μη ρίξει νύβε και κάπως Να θα- φάω. Κάπως έχει μια και έτσι λίγο σόδα, δεν ξέρω.
Πρέπει να του πεις ότι είναι άθλιο για να μην το φάει. Ναι. Πρέπει να παίξει στρατηγικά. Χάλια Ναι, είναι. γι' αυτό Αφού και είναι εγώ χάλια, λέω. παιδιά. Να Για- φάω να δοκιμάσω. Εσείς θα σας αρέσει αυτό το πράγμα. Πείτε ποιος του αρέσει. Εντάξει, η αλήθεια είναι μπορεί όταν βάζω στο φαγητό λίγο να τσιμπάω. Αλλά δεν είναι, όχι και 3 κύβους να φάμε τώρα. Αυτό έχω βάλει εγώ στο μακαρόνια, δεν τρώω πολύ, αλλά μακαρόνια μέσα, μισό. Και να φάω τώρα αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Έλα, ένα τρώω και εγώ. Να σκεφτείς ότι είναι σοκολατάκι. Oh my god, δεν μπορώ άλλο. Πάρε και αυτό. Πάρε και αυτό. Πάρε και αυτό. Εντάξει, Πέτρα, δεν είναι Παιδιά, τόσο. δεν μπορώ άλλο. Δε. Άρα η Χριστίνα δεν παίρνει πόντο, μένει στους 4,5. Αφού παιδιά. Σελίνα έχω εξαρτάται πάρει από σένα. Και. Και εγώ δεν μπορώ. Ωραία. Οπότε Ούτε μένουμε... ολόκληρο. Το φτύσε. Παιδιά, δεν μπορώ. Εγώ τα κατάφερα λίγο. Να, παιδιά, από τον κύβο κάτι έφαγα. Λοιπόν, Εντάξει. ο Σελίμ χάνει έναν πόντο, Ναι. γιατί είναι σαν να μην δοκίμασε. Μπράβο. Ναι. Κρίμα. Ποιος κέρδισε, πρέπει να χορτάσατε. μας πεις, ας πούμε. Λοιπόν, κέρδισε η Χριστίνα. Εντάξει. Όπως είναι, Χριστίνα μου, κέρδισες. Ήταν προφανές νομίζω. Εγώ Όχι, πρώτο, δεν για το είναι. πρώτο βίντεο μου έχασα και πρέπει να σε δώσω το δωράκι σου. Να μου το δώσεις. Εδώ. Σ' αφήνω. Ευχαριστώ πολύ, φιλαράκι. Τίποτα. Να είσαι πάντα καλά. Ευχαριστώ. Ωραία ήταν. Σας χαιρετάμε. Cheers. Έφυγε και η Χριστίνα. Περάσαμε πάρα πολύ καλά. Φαντάζομαι σου άρεσε και εσάς. Να γραφτείτε εγγραφή στο κανάλι μου και σας περιμένω κάθε εβδομάδα να σας κάνω challenge. Διάφορα φαγητά, διάφορα παιχνίδια και ό,τι χρειάζεστε, ό,τι θέλετε να δείτε από μένα και εσείς, γράψτε στο σχόλιο να σας κάνω. Σας φιλώ όλους! Γεια σας!